Αλίκη, τι κάνεις εσύ εδώ? Η Αλίκη, η 15χρονη μαθήτρια του Μάρκου, περνούσε τη φάση που έλεγε διαρκώς ψέματα. Έχουμε μάθημα. Ψέμα πρώτο. Σήμερα είσαι σίγουρη? Ναι, στις 12. Ψέμα δεύτερο. Ναι, η ώρα είναι 10 όμως. Να σου πω, επειδή έχω μια άλλη δουλειά σήμερα, σε πειράζει το κάνουμε το μάθημα κάποια άλλη στιγμή? Μα κύριε Μάρκο, έχουμε τεστ αύριο. Και ναι, κυρίες και κύριοι, είναι απίστευτο. Νέο ρεκόρ. 3 ψέματα σε 9 δευτερόλεπτα. Μπράβο, Αλίκη. Ντάνι, έχουμε επίγουσα κατάσταση. Έχω μάθημα με την Αλίκη. Τρώγεσαι! Και το είχα ξεχάσει. Οπότε αναγκαστικά θα μείνω εγώ με την Ιωκάστη και εσύ θα πας με την Άννα. Εντάξει? Κάτω εδώ. Κρίμα. Ήθελα τόσο πολύ να τρομάξω τους υποψήφιους συγκάτοικους της Ιωκάστης. Γυαλιά, έχεις δει τα γυαλιά μου? Τα φοράς. Πού? Στο κεφάλι. Ποιος είναι? Ο Ντάνι. Να μην σε νοιάζει την άσκησή σου εσύ. Εσύ, εδώ. Γεια. Είμαι η Εφη. Ήρθα για το διαμέρισμα. Α, γεια σου. Είμαι η Ιωκάστη. Χάρηκα. Έλα, πέρασε. Μπορώ? Ναι, βέβαια. Έλα και από εδώ. Οπότε θα σου τηλεφωνήσω μόλις καταλήξω, Μισό λεπτό, με συγχωρείς, Ναι. Ναι. Δεν ακούω. Ποιος είναι? Ναι. Ναι. Ποιος είναι? Ναι. Λοιπόν, πώς σου φάνηκε το σπίτι? Ωραίο. Τον Αρχιμίδη τον γνώρισες? Ποιος είναι ο Αρχιμίδης? Ο Πίθωνας. Δεν τον είδες? Ποιος ξέρει, κάπου εδώ γύρω θα μου πες. Καλά, εγώ να πηγαίνω τώρα, έτσι. Να σου πω. Αν δεις τον Αρχιμίδη στις σκάλες, μπορείς να μας τον φέρεις? Χάρηκα. Γεια. Τα νεύρα. Καλημέρα κύριε Μάρκο, ήρθα λίγο νωρίτερα. Δεν πειράζει, Λίγο νωρίτερα. Ήρθες πάλι 2 ώρες νωρίτερα. Παίρνα μέσα και έρχομαι. Κύριε Μάρκο. Πώς πάει η εξίσωση? Θα το μαστιγώσουμε το Δελφίνι? Ποιος? Μόλις την έλυσα. Ξέρεις τι αποτέλεσμα μου έδωσε? -3. Αχ, οποιαδήποτε κίνηση είναι καταδικασμένη στην αποτυχία. Και επειδή σου βγάλε -3 μια ηλίθια άσκηση που έβγαλες εσύ και όλοι οι καταστραμμένοι συμφοιτητές σου, θα πει ότι δεν έχεις ελπίδες? Αφού όλες οι παράμετροι είναι αρνητικές. Δεν είμαστε διακοπές, δεν είμαστε στη Σαντορίνη, δεν είμαστε αδέσμευτοι, τι άλλο να σου πω. Καλά. Πάντως θα πρέπει να ξέρεις ότι... τα συναισθήματα που καταπιέζονται μετά διωγγώνονται. Και αυτό είναι πολύ ανθυγιεινό, λέμε.
Αλήθεια μου, δεν μπορούμε να κάνουμε μάθημα όλη την ημέρα. Θα κοπώ, κύριε Μάρκο. Ναι, αλλά εγώ έχω κι άλλη δουλειά. Δουλεύω και στο μπαρ. Αν έρχομαι εκεί. Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται. Πάμε. Έλα. Έλα. Έλα.